Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε λοιπόν να δούμε το μήνυμά σου και τις εκπλήξεις της εβδομάδας. Για το μήνυμά σου θα επιλέξεις ροζ χαλαζία, λευκό χαλαζία, πράσινο φθορίτη. Αλλά πρώτα θα ξεκινήσουμε από τις εκπλήξεις της εβδομάδας, που εύχομαι και ελπίζω για όλους μας να είναι υπέροχες. Και ένα μηνυματάκι, άγρια ξεκινάμε ρε παιδιά. Τι γίνεται εδώ, ένας χαμός, βλέπετε έτσι, πάει ο πύργος, το χτυπάνε οι κεραυνοί, πετάγονται όλοι έξω, χαμός γίνεται πραγματικά. Αυτό όμως μπορεί να σημαίνει και απελευθέρωση. Και πολλές φορές αυτό σημαίνει. Απελευθερώνομαι από μία κατάσταση που δεν πάει άλλο, που με πνίγει, που μου στερεί τη χαρά, την ευτυχία. Πόσες και πόσες φορές στη ζωή μας δεν ζούμε εγκλωβισμένοι μέσα σε καταστάσεις που είναι αρνητικές για μας. Και αυτό το κάνουμε γιατί μπορεί να είμαστε ενοχικοί, γιατί μπορεί να έχουμε φόβους, μπορεί να έχουμε αγωνίες, να έχουμε ανασφάλειες. Όλα αυτά είναι απολύτως ανθρώπινα. Όμως κάποτε μετά την ορίμανση πρέπει να έρχεται και η στιγμή αυτή, η στιγμή της απελευθέρωσης. Έτσι ακριβώς νιώθω σήμερα την κάρτα αυτή που πετάχτηκε σαν ένα μήνυμα, και αυτό θεωρώ ότι είναι το μήνυμα της κάρτας. Ότι δηλαδή κάποιες καταστάσεις οι οποίες είναι σαθρές, βασανιστικές, αποπνιχτικές, καταπιεστικές, τοξικές ή ό,τι άλλο, ήρθε η στιγμή να σπάσει το απόστημα. Και αυτό είναι μεγαλειώδες. Γιατί ο πύργος πίσω του αφήνει μεν συντρίμμια, αλλά και μια λαμπρή αλήθεια. Και πάνω στην αλήθεια μπορούμε να στηριχτούμε και να ξεκινήσουμε τη ζωή μας, ή να συνεχίσουμε μάλλον τη ζωή μας πολύ πολύ καλύτερα. Ενώ πάνω στο ψέμα, ό,τι και αν χτίσουμε θα το πάρει ο άνεμος. Οκ, πάμε να δούμε. Τις εκπλήξεις της εβδομάδας. Την πρώτη την πήραμε καλά έτσι. Λοιπόν, πάμε. Και όμως θεωρώ ότι είμαστε συντονισμένοι στις ίδιες ενέργειες περίπου, γιατί εδώ έχουμε τον βασιλιά των Ξυφών, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Υδροχόου, και είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας. Βεβαίως κάποιες φορές μιλά και για δύσκολες αποφάσεις και για στρατηγική γενικά, έτσι έχει στρατιωτικές αρετές αυτός ο βασιλιάς, και ακριβώς γι' αυτό το λόγο μπορεί να πετυχαίνει και τους στόχους του. Άρα με έναν τρόπο είμαστε στις ενέργειες της αλήθειας, της καθαρότητας, της διαφάνειας. Η αλήθεια στο φως λοιπόν. Δεύτερη καρτούλα, εδώ. Είναι μια καρτούλα η οποία μιλά για ανταγωνισμό. Κάτι που σίγουρα όλοι οι άνθρωποι νιώθουμε κάποιες στιγμές της ζωής μας. Το θέμα είναι να συνειδητοποιούμε όμως ότι πάντα θα υπάρχει κάποιος καλύτερος από εμάς. Δεν γίνεται διαφορετικά. Να μην βάζουμε δηλαδή τον εαυτό μας σε μια τέτοια διαδικασία. Όταν διεκδικούμε κάτι, να το διεκδικούμε με κάθε έντιμο
τρόπο. Με την αξία μας, με τις ικανότητές μας, με την αλήθεια μας. Ό,τι κι αν είναι αυτό. Εργασία είναι, σχέση είναι, ό,τι κι αν είναι, ο τρόπος είναι πάντα μέσα από τη διαφάνεια. Γιατί πρέπει να έχουμε κατά νου ότι υπάρχει Θεία Δίκη και ό,τι κάνεις λάβεις. Τα ταρό είναι κατηγορηματικά πάνω σε αυτό. Δεν αφήνουν περίεργες καταστάσεις να αναπτύσσονται. Οπότε όλα με καθαρότητα και με διαφάνεια και με υγιή ανταγωνισμό. Πολύ ωραία. Μάλιστα. Μεγάλη αρκάνα. Έχουμε και το μάγο στην παρέα μας. Οκ. Ο μάγος, λοιπόν, είναι μια εξαιρετική κάρτα όταν απευθύνεται προσωπικά σε εσάς. Γιατί έρχεται να σας υπενθυμίσει την τεράστια δύναμη που έχετε. Και ότι έχετε στα χέρια σας τα πάντα, όλα τα εργαλεία δημιουργίας ή καταστροφής. Καθώς επίσης και την ικανότητα να επιλέξετε σοφά τι θα χρησιμοποιήσετε την κάθε στιγμή. Είναι μία κάρτα που μπορεί να σας δώσει όθηση ούτως ώστε να ξεκινήσετε ένα δημιουργικό σχέδιο. Οτιδήποτε δημιουργικό και αν έχετε την πρόθεση, τώρα είναι η στιγμή να πάρει σάρκα και οστά και μάλιστα με τον καλύτερο τρόπο. Άρα λοιπόν όσοι έχετε κάτι στα σκαριά, ξεκινήστε το γιατί είναι μια πάρα πολύ καλή στιγμή. Και φυσικά είναι μια κάρτα που φέρνει και ωριμότητα, που φέρνει σοφία. Άρα λοιπόν και οι επιλογές θα είναι πιο σοφές και οι αποφάσεις το ίδιο. Πάρα πολύ ωραία. Κλείσαμε. Και πάμε να περάσουμε στο προσωπικό σου μήνυμα. Από την κυρία Λένορμαν το προσωπικό σου μήνυμα. Για να δούμε. Πρώτη καρτούλα. Wow! Μα έχετε μία εξαιρετική και υπέροχη κάρτα. Εξαιρετική κάρτα. Το αστέρι πάνω κάτω έχει τις ίδιες ενέργειες με το αστέρι στην ταρό. Είναι η κάρτα που φέρνει την ελπίδα και καλεί να έχεις πίστη. Πίστη στο Θεό, σε όποιον Θεό πιστεύεις ή σε ό,τι πιστεύεις, αλλά και στον εαυτό σου. Και τότε μπορείς να λάμψεις και πάλι. Μια πάρα πολύ θετική και πάρα πολύ αισιόδοξη κάρτα και καθόλου δεν αποκλείω κάποιοι από εσάς έτσι να έχετε και μια πραγματικά πολύ ευχάριστη έκπληξη που δεν θα την περιμένετε. Σίγουρα θα μου πείτε διαφορετικά, δεν θα ήταν έκπληξη. Πάρα πολύ σωστά, αλλά το πιστεύω με τόσο όμορφες και θετικές ενέργειες. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Δεύτερη καρτούλα. Μάλιστα, λοιπόν, εδώ έχουμε το μεγενθητικό φακό, ο οποίος σας καλεί να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί, πολύ παρατηρητικοί, να μην αφήνετε αδιάβαστα αυτά τα ψηλά γραμματάκια, γιατί αυτά είναι που πολλές φορές κάνουν τη ζημιά, ας το πούμε και έτσι, και γενικότερα βέβαια, γιατί μπορεί να μην έχετε όλοι να υπογράψετε συμβόλαια, αλλά μπορεί για μία κατάσταση. Όποια κατάσταση, επαγγελματική,
αισθηματική, ό,τι κι αν είναι αυτό, να ξέρετε ότι πρέπει να προσέξετε τα πάντα και την πιο μικρή λεπτομέρεια για να είστε σίγουροι ότι δεν θα σας ξεγελάσει κανείς και ότι έχετε σαφή εικόνα της όποιας κατάστασης. Μπορεί να πρέπει να παρατηρήσετε καλύτερα κάποιον άνθρωπο, γιατί οι άνθρωποι πάντα μας δίνουν στοιχεία του χαρακτήρα τους. Απλώς εμείς δεν θέλουμε να τα βλέπουμε πολλές φορές και τα παραβλέπουμε. Ό,τι κι αν είναι, παρατηρήστε το προσεκτικά. Τρίτη καρτούλα, μάλιστα. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα παιδιά. Κάποιοι από εσάς λοιπόν αυτή τη βδομάδα θα ασχοληθείτε λίγο παραπάνω με τα παιδιά σας. Θα δώσετε λίγο παραπάνω προσοχή, θα φροντίσετε τις ανάγκες τους και οτιδήποτε άλλο προκύψει. Για κάποιους άλλους που μπορεί να μην έχετε παιδιά, πρέπει να σκεφτείτε τι δεν αντιμετωπίζετε με ωριμότητα. Τι είναι αυτό, ποια κατάσταση, ποιος άνθρωπος, ό,τι κι αν είναι, που δεν το αντιμετωπίζετε με μεγάλη ωριμότητα. Και αυτό ακριβώς σας καλεί η κάρτα να κάνετε. Να δείτε μία κατάσταση έτσι όπως πρέπει να τη δείτε. Μπορεί να είναι ακόμα και ο ίδιος σας ο εαυτός και να σας καλεί η κάρτα να σας φροντίσετε. Έτσι ακριβώς όπως θα κάνατε αν είχατε παιδί. Κάτι που πρέπει να κάνουμε όλοι μας ανεξαιρέτως βέβαια, είτε έχουμε παιδιά είτε δεν έχουμε, να φροντίζουμε τον εαυτό μας και να τον αγαπάμε έτσι ακριβώς όπως θα φροντίζαμε ή φροντίζουμε τα παιδιά μας. Άρα λοιπόν, φροντίδα, αγάπη, προσοχή και ωριμότητα. Μια χαρά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.